Βουλευτικές εκλογές με το κύρος και την εγκυρότητα του Radio Star. Κάθε μέρα στο Radio Star. Όλα τα κόμματα, όλοι οι υποψήφοι, οι θέσεις τους, οι απόψεις τους. Βουλευτικές εκλογές στο Radio Star. Γιατί εδώ χτυπάει η καρδιά των πολιτικών εξελίξεων. Και κύριοι, επιστρέψαμε, είστε εδώ στο Radio Star στους 95,5 και συνεχίζουμε τις ακροάσεις, τις συνεντεύξεις με τους υποψηφίους βουλευτές. Όπως και πριν από λίγο σας είπα, μαζί μας εδώ στο στούντιο είναι ο κύριος Παναγιώτογλου Τάσος από την Ένωση Κεντρών. Κύριε Παναγιώτογλου, καταρχήν καλώς ορίσατε. Γεια σας και από μένα. Να σας γνωρίσουμε λίγο. Για πείτε μας λίγο. Γεννήθηκα και κατάγομαι από τη Νέα Τρίγλια και από τη μητέρα μου από τη Νέα Σκιώνη. Εργάζομαι τα τελευταία 15 χρόνια εδώ στη Χαλκιδική ως καθηγητής πληροφορικής. Έχω διοριστεί με γραπτές εξετάσεις ΑΣΕΠ. Έχω τελειώσει το Πολυτεχνείο Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών και ασχολούμαι με τα κοινά από τα φοιτητικά μου χρόνια. Σε τόσο πολύ υψηλό επίπεδο όπως οι εθνικές εκλογές έχετε ξαναπάρει μέρος? Όχι, δεν έχω. Έχετε επιλέξει την Έχω συμμετάσχει ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με συνδυασμό του Παπαθεμελή στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Μπαίνετε στην Ένωση Κεντρών. Γιατί Ένωση Κεντρών? Ένωση Κεντρών ήταν και από τις επιλογές και ως ψηφοφόρος παλιότερα. Που φαίνεται ότι θα μπείτε στη Βουλή, από ό,τι φαίνεται. Ναι, δηλαδή θέλω να πω είναι μια στάση που δεν είναι τώρα λόγω της επικαιρότητας ή λόγω όχι η Ένωση Κεντρών. Ήταν μια συνειδητή επιλογή που είχα και παλιότερα. Γιατί εγώ δεν θέλω το να λες πολλά λόγια, παχιά λόγια, εύκολα λόγια, να μην δυσαρεστείς καμία ομάδα, καμιά κοινωνική τάξη. Νομίζω ότι δεν είναι ωφέλιμο, δεν είναι χρήσιμο. Και ενώ ο Βασίλης Λεβέντης, ο ιδρυτής και αρχηγός της Ένωσης Κεντρών, είχε πάντα μια στάση υπεύθυνη, έλεγε και δύσκολα πράγματα και ακόμα λέει δύσκολα πράγματα και έχω περισσότερη εμπιστοσύνη, έτσι, και γι' αυτό και εγώ εκτίθεμαι να επιλέξω και λέω δυνατά και με την υποψηφιότητά μου την επιλογή μου αυτή. Τι πρεσβεύει η Ένωση Κεντρών? Η Ένωση Κεντρών, το λέει και η λέξη, είναι ένωση ανθρώπων που πιστεύουν στο πολιτικό κέντρο. Το πολιτικό κέντρο είναι το κόμμα της κοινής λογικής, πιστεύει σε όλα τα οικονομικά εργαλεία, δεν θεοποιεί την επιχειρηματικότητα που κάνει ο καπιταλισμός και βέβαια δεν την ενοχοποιεί κιόλας την επιχειρηματικότητα. Πρέπει να υπάρχουν επιχειρήσεις, πρέπει να υπάρχει, δεν ενοχοποιούμε το κέρδος, λέμε αχ αυτός έβγαλε λεφτά και γιατί τα έβγαλε κτλ. Αλλά χρειάζεται να υπάρχουν επιχειρήσεις ώστε να κινείται η αγορά, να υπάρχουν θέσεις εργασίας. Απλώς θα πρέπει να υπάρχει υγιής ανταγωνισμός μεταξύ των επιχειρήσεων και να υπάρχουν καλές συνθήκες εργασίας για τους εργαζόμενους. Αυτό όσον αφορά αυτό το θέμα. Και όσον αφορά το δημόσιο, έχουμε τώρα περισσότερο τα βάζουμε λίγο με το δημόσιο γιατί έχει γίνει υπερτροφικό, δεν είμαστε κατά του δημοσίου, δεν είμαστε εναντίον του κράτους όπως είναι οι νεοφιλελεύθεροι, αλλά είμαστε υπέρ του κράτους, αλλά να μην υπάρχει υπερτροφικό, να μην υπάρχουν άνθρωποι που πληρώνονται και δεν εργάζονται, να μην παίρνουν τα κόμματα παραπάνω χρήματα από ό,τι πρέπει ή και καθόλου, αν γίνεται. Το άκουσα και αυτό εχθές. Ναι, αυτό είναι γιατί εύκολο. Θα σας πω, εμείς λέμε το εξής, ότι για παράδειγμα εμείς δεν θέλουμε χρήματα. Μπορεί ο κάθε δήμος να έχει ένα μικρό χώρο, ένα μικρό γραφείο και σε ένα σπίτι και να έχει ένα μικρό δωμάτιο κάθε ένα κόμμα. Έτσι, δεν χρειάζεται κομματικές στρατιές δηλαδή και γραφεία. Δεν χρειάζεται. Ας πούμε, χρόνος, άμα χρειάζεται να αγοραστεί χρόνος, γιατί και τα μέσα ενημέρωσης πρέπει να έχουν τη χρηματοδότησή τους, άμα χρειαστεί χρόνος, και να πληρώνει το ραδιόφωνο σας και να πει εγώ θέλω, μια φορά το μήνα αυτό το χρόνο να αφιερώσετε και να πηγαίνουν κατευθείαν. Μάλιστα. Όχι μέσω βουλευτών, μέσω κτλ. Καλά, αυτό είναι συνεπώς, μια δεν πονεμένη ιστορία. Ναι, δηλαδή δεν θα έπρεπε τα κόμματα να πηγαίνουν κατευθείαν, δηλαδή υπάρχει ένα ενιαίο κέντρο πληρωμών και να πηγαίνει κατευθείαν, ώστε να ελέγχεται και να υπάρχει μια ισοτιμία μεταξύ των κομμάτων. Αυτό πιστεύουμε. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό, κάποια χρήματα θα παίρνουμε για να μπορούμε να κινούμαστε. Έτσι.
Από τα χρήματα που δικαιούμασταν πήρε μόνο το κόμμα γύρω στα 10.000. Και να σκεφτείτε ότι όλες αυτές τις εκλογές τα μέλη βάζουν για τα έξοδα των εκλογών. Φαντάζομαι όλα αυτά τα κόμματα τα οποία δεν είναι μέσα στην... Κοιτάξτε, τα κόμματα τα οποία χρηματοδοτούνται, ας πούμε το Πασόκ, δεν θέλω μόνο το Πασόκ, αλλά κυρίως γιατί κυβέρνησε αρκετά χρόνια, έπαιρνε τα χρήματα που δικαιούταν, έπαιρνε και από τις τράπεζες. Δηλαδή δεν φτάνουν τα χρήματα που παίρνανε από το κράτος, που ήταν υπερβολικά υψηλά. Είχαν πολύ μεγάλη πελατεία. Και παίρνανε και δανειζότανε. Δηλαδή, και αυτή τη στιγμή η κυρία Γεννηματά πρέπει να ξεχρεώσει το κόμμα της πρώτα και μετά να ξεχρεώσει και την Ελλάδα. Ακούσαμε την κυρία Γεννηματά να λέει ως γυναίκα ότι έχει νοικοκυρέψει τα του Πασόκ. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Και το αποποιείται όλων αυτών. Εντάξει, οκ. Τώρα πάμε μπροστά. Άμα δώσει ο κόσμος ψήφους στην κυρία Γεννηματά, θα πάρει και από το κράτος περισσότερα χρήματα για να ξεχρεώσει τα δάνειά της. Μάλιστα. Αντί να τους υποχρεώσει να τα βάλουν την τσέπη του. Κύριε Παναγιώτογλου, πείτε μου λίγο, ζείτε στη Νέα Τρίγλια? Μοιράζομαι εδώ, επειδή η δουλειά μου είναι εδώ, η μισή ζωή μου είναι εδώ, και βέβαια μένω και έχω ένα σπίτι στη Θεσσαλονίκη και νοικιάζω εκεί και μένω. Μάλιστα. Η ερώτηση μου δεν είχε να κάνει που ζείτε ουσιαστικά, ναι, αλλά πόσο κοντά είστε στα προβλήματα εδώ της Χαλκιδικής? Καθημερινά, από τη στιγμή που είναι η εργασία μου εδώ, τουλάχιστον στο Δήμο της Νέας Προποντίδας, όπου κατάγομαι, έχω δουλέψει και στο ΙΕΚ των Μουδανιών, και δουλεύω και στο γυμνάσιο των Μουδανιών, στο γυμνάσιο της Τρίγλιας, στο Λύκειο της Τρίγλιας. Έχω σε επαφή με τους μαθητές, με τους γονείς, με την τοπική κοινωνία. Έρχομαι μέσω από αυτών με τα προβλήματα που έχουν στις επιχειρήσεις τους, στην καθημερινότητά τους, τα προβλήματα που έχει η νεολαία. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι οικείος, όποιος έχει γνωρίσει προσωπικά το ξέρει. Πείτε μου λίγο, πώς έχουν αντιμετωπίσει όλη αυτή την επιλογή σας να κατέβετε με την Ένωση? Να σας πω, πολλοί που γνωρίζανε ότι γνωρίζω προσωπικά τον Βασίλη Λεβέντη, υποστήριζα και παλιότερα το κόμμα, γιατί ξέρετε ότι είχα έναν ενδιασμό για να κάνω αυτό το βήμα. Με ενθαρρύνανε, δηλαδή άμα δεν με ενθαρρύνανε, ο κόσμος με ενθάρρυνε, οι φίλοι μου, οι συνάδελφοί μου λέγανε κάνε αυτό το βήμα, γιατί και να βοηθήσει την Ένωση Κεντρών, αλλά τώρα δεν θέλω να αναφορθώ ονομαστικά, αλλά οι ίδιοι και οι ίδιοι που βγαίνουν εδώ στη Χαλκιδική, υπήρχε τώρα ένα δημοσίευμα για σχεδόν μεγάλο διάστημα, ένας δεν είχε μιλήσει στη Βουλή, δεν θέλω να πω ονομαστικά. Ή κάποιοι δημιουργούν στην Ανατολική Χαλκιδική, νομίζω λόγω καπρίτσου, μερικά πράγματα και χάνει ο κόσμος στις δουλειές τους. Μάλιστα. Πού οφείλεται το γεγονός ότι έχετε κοντά σας αρκετή νεολαία? Γιατί οι νέοι δεν κάθονται να δουν τηλεόραση και να τρέφονται με αυτά που βλέπουν στην τηλεόραση. Έχουν την άνεση μέσω του διαδικτύου να έχουν καλύτερη ενημέρωση. Και νομίζω ότι η πληροφόρηση κάνει και τον ενεργό πολίτη. Αν έχεις μερική πληροφόρηση ή χειραγωγημένη πληροφόρηση, πας εκεί που πάει το ρέμα, εκεί που πάει το ποτάμι. Ενώ οι νέοι πάνε αντίθετα με το ποτάμι. Μάλιστα. Πείτε μου λίγο τώρα, όσον αφορά τα προβλήματα της Χαλκιδικής, που είναι έτσι πάρα πολύ σημαντικά, ποιες είναι οι θέσεις της Ένωσης Κεντρών? Και να πάμε για το οδικό δίκτυο, να πάμε για την επένδυση που έχει γίνει μεγάλο θέμα και συζητιέται καθημερινά και στα πανελλαδικής εμβέλειας μέσα. Αλλά γενικότερα υπάρχει αυτό το θέμα, είναι τα φράγματα, είναι αρκετά πράγματα που πραγματικά πρέπει να γίνουν στην Χαλκιδική. Εσείς, εάν αύριο θα μπορούσατε να είστε βουλευτής, με ποιο θέμα θα ήταν αυτό που θα είχατε ασχοληθεί πρώτα? Κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω να λέω ψέματα στον κόσμο. Ο βουλευτής είναι νομοθετικό, δηλαδή η Βουλή είναι νομοθετικό. Εκτελεστικό όργανο είναι η περιφέρεια και οι δήμαρχοι, η τοπική αυτοδιοίκηση. Ως βουλευτής, επειδή είμαι άνθρωπος που αγαπάω τον τόπο μου και το έχω ζήσει με την οδοποιία, όχι μόνο με την οδοποιία, και σε κάποια χωριά μικρά έχουν πρόβλημα και με την ίδρυυση. Γιατί έρχεται τουρίστες, έχουμε ίδρυυση για τους πολίτες που είναι στη Χαλκιδική, που είναι λίγοι το χειμώνα, αλλά το καλοκαίρι, επειδή έρχεται μεγάλο τουριστικό κύμα, υπάρχουν προβλήματα και στην ίδρυυση και στην οδοποιία. Έτσι. Λοιπόν, αυτά τα βλέπω εγώ, τα ζω χρόνια. Θα είναι στις άμεσες προτεραιότητες στο τι? Να αναδειχθεί το θέμα, να πιεστεί η κυβέρνηση των Αθηνών, να δώσει περισσότερα κονθήλια, να επισπευστούν οι καταστάσεις. Έτσι, γιατί
και να έχω εγώ προσωπικά να αναλάβω μια πρωτοβουλία με συντονισμό, με τη βοήθεια και των δημάρχων, γιατί χωρίς τους δήμαρχους και την περιφέρεια, αυτά θέλει να συνεργαστούν μεταξύ τους οι δήμαρχοι με την περιφέρεια και μια πίεση στο Υπουργείο. Ποια είναι η σχέση σας με την τοπική αυτοδιοίκηση, πρώτου και δευτέρου βαθμού? Δεν υπάρχει, γιατί οι δήμαρχοι ανήκουν πολιτικά σε άλλα κόμματα. Δηλαδή, αλλά αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο δήμαρχος ή ο κάθε δήμαρχος ή περιφερειάρχης δεν μπορεί να ακούσει και κάποιον άλλον. Τι να σας πω, εάν τελικά επιλέξει ο κόσμος την παράταξή μας, την Ένωση Κεντρών, προσωπικά εγώ δεσμεύομαι, θα κάνω το δυνατόν για ένα συντονισμό και για πίεση να επισπευστούν κάποιες καταστάσεις. Δηλαδή θα προσπαθήσω, θα γίνει σημαία με αυτό το θέμα να αναδειχθεί. Απλώς θέλει και τη συνεργασία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δηλαδή σε ποιο σημείο που έχει κολλήσει τι, αν πρέπει να επανεξεταστούν κάποιες συμβάσεις, γιατί καθυστερούν, ή να βάλουμε κάποιες ρήτρες γιατί καθυστερούν, όλα αυτά τα πράγματα να τα δούμε. Μάλιστα. Πείτε μου τι ακριβώς η Ένωση Κεντρών. Ακούμε πάρα πολλές φορές τον κύριο Λεβέντη έτσι να μιλάει χρόνια τώρα, έτσι τις πιο βασικές του αρχές, για να καταλάβει και ο κόσμος γιατί θα πρέπει να ψηφίσει. Το βασικό που είναι σημαία μας είναι να γίνει η μείωση των δαπανών, άσκοπων δαπανών, το οποίο δεν ωφελούν σε τίποτα. Ας πούμε χρηματοδότηση κομμάτων, άνθρωποι που δουλεύουν 2-3 δουλειές οι οποίες δεν πατάνε εκεί. Και αυτό εμφανίζεται. Εξακολουθεί να συμβαίνει αυτό. Αυτό είναι και στο χώρο σας. Δηλαδή, μπορεί ένας δημοσιογράφος να δουλεύει σε μια εφημερίδα, μπορεί και να είναι εκπρόσωπος τύπου σε μια κρατική υπηρεσία. Καταλάβατε? Και συνεπώς, ας πούμε, εγώ δουλεύω σε μια εφημερίδα μεγάλης κυκλοφορίας και με βάζουν ίσως στα ψηλά γράμματα σε μια υπηρεσία εκπρόσωπο τύπου. Και δεν πηγαίνω στην υπηρεσία μου καθόλου και μέσα από τη μεγάλη εφημερίδα που δουλεύω περνάω την πολιτική εκείνο του εργοδότη μου. Καταλάβατε? Αυτό πώς μπορεί να αλλάξει? Αυτό σημαίνει, θα του πούμε, τι θέλεις, θες να δουλεύεις στην εφημερίδα ή θες να δουλεύεις στο κράτος? Και άλλαξε. Έτσι. Όταν δουλεύεις στην εφημερίδα και δεν δουλεύεις στο κράτος, τότε μέσω της εφημερίδας θα περνάς στην πολιτική εκείνο που σε πληρώνει. Η δημοσιογραφία είναι, και οι δημοσιογράφοι είναι, δεν μιλάμε πάντα για τους πρωτοκλασσάτους αυτοί οι οποίοι πραγματικά παίρνουν τους πάρα πολύ μεγάλους μισθούς και παχυλούς μισθούς και είναι και εδώ και εκεί κτλ. Οι υπόλοιποι, οι πιο κάτω από αυτούς, ζούμε με τα ελάχιστα, θα έλεγε κανείς, που δεν μπορείς. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να κάνω μόνο ραδιόφωνο, δεν μπορώ να ζήσω μόνο από το ραδιόφωνο. Δεν είμαστε, να σας πω, λέμε για τις κραυγαλαίες περιπτώσεις, έτσι. Καταλαβαίνω αυτό που λέτε, δηλαδή μπορεί κάποιος να απασχολείται ως ρεπόρτερ λίγο και από εδώ και από εκεί να κοιτάζει, αλλά υπάρχουν και κραυγαλαίες περιπτώσεις με μεγάλα εισοδήματα που αυτά πρέπει να. Θα μπορούσατε να τώρα πείτε μπροστά. Τώρα ένας ρεπόρτερ που έχει δουλεύει λίγο από εκεί λίγο, ναι, δεν είμαστε των οριζοντίων, αλλά θέλουμε να κυνηγήσουμε τις κραυγαλαίες περιπτώσεις, όπως και τα χρήματα να έρθουν το εξωτερικό στην Ελλάδα πίσω, να κυνηγήσουμε όσο δυνατόν τη φοροδιαφυγή στις κραυγαλαίες περιπτώσεις. Δηλαδή δεν συμφέρει κιόλας γραφειοκρατικά. Εγώ είμαι και ως καθηγητής πληροφορικής, θέλω οι νέες τεχνολογίες, τα χρήματα που χρειάζεται, δηλαδή το κράτος να αναπτυχθούν οι νέες τεχνολογίες για να μειωθεί η γραφειοκρατία, πρέπει να επισπευθούν. Μάλιστα. Και πάμε λίγο σε αυτό το κομμάτι, επειδή ακριβώς διδάσκετε σε σχολείο και είστε σε ένα κομμάτι που πραγματικά έχει πολύ ενδιαφέρον. Συγγνώμη να υπενθυμίσω ότι την τελευταία επταετία έπρεπε να πάρουμε κάποια χρήματα με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πήραμε γύρω στο 40%, που ήταν για να εξυγχρονιστεί ο δημόσιος τομέας με τις νέες τεχνολογίες. Έχουν γίνει κάποια βήματα, τα αναγνωρίζω, απλώς πρέπει να γίνουν με μεγάλη ταχύτητα και να μπορούμε να απορροφήσουμε κάποια χρήματα ώστε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο ενός σύγχρονου ευρωπαϊκού κράτους. Έτσι, να μην είμαστε μόνο στα χαρτιά Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πρέπει να επισπευθεί και να γίνει χρήση αυτών των εργαλείων στη δημόσια διοίκηση. Πάμε λίγο στο διατάφτα και εδώ. Είστε καθηγητής εδώ, σε 2 σχολεία. Έχει τέτοιο υλικοτεχνική υποδομή τέτοια που να μπορείτε να κάνετε καλά το μάθημά σας? Κοιτάξτε, με οικονομίες που κάνει το κάθε σχολείο, ο κάθε διευθυντής του σχολείου προσπαθεί να κάνει καλύτερο και το σχολείο του. Και φυσικά και ο Δήμος νομίζω θέλει τα σχολεία, θέλει τα παιδιά του και ό,τι μπορεί με την οικονομική κατάσταση που έχουμε, νομίζω όλοι κάνουν το καλύτερο. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω τώρα να απευθυνθείτε στους χαλκιδικιώτες. Θέλετε να πείτε να προσθέσετε κάτι ακόμα? Θέλω να πω 2-3 πράγματα.
θέλω βασικά να πω ότι όσα κόμματα, δώστε μου λίγο σας παρακαλώ χρόνο, όσα κόμματα υποστηρίζουν και ακόμα κινούνται στη λογική του μνημονίου είναι λαϊκιστικά και θέλουν να πουλάνε παραμύθια. Δηλαδή η Λαϊκή Ενότητα του ΚΚΕ και η Χρυσή Αυγή πουλάνε παραμύθια. Πουλάνε παραμύθια γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ είναι ένα κεκτημένο που έχουμε. Και άμα χάσουμε αυτό το κεκτημένο, η χώρα θα πάει σε ακόμα χειρότερη κατάσταση. Ο κόσμος πίστεψε στα παραμύθια του Τσίπρα ότι μπορεί να ασκήσει τα μνημόνια. Αυτό δεν γίνεται. Τα μνημόνια ήρθαν για ένα μόνο λόγο, ήρθαν ως τίμημα των κακών επιλογών που είχαν κάνει οι πολίτες που επέλεγαν όλα αυτά τα χρόνια τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, τα οποία κάνανε κάποια καλά, αλλά δημιούργησαν ένα υπερτροφικό κράτος και δημιούργησαν ένα πελατειακό κράτος, το οποίο έφερε την Ελλάδα στη χρεοκοπία. Και επειδή ήρθαμε στη χρεοκοπία, ήταν αναγκαίο κακό, δηλαδή σταματήσανε να μας δανείζουν, λειτουργούσε το κράτος με δανεικά, δεν δημιουργούταν πλούτος και νέες θέσεις εργασίας. Και αν δεν έχεις δικό σου πλούτο, και φαίνεται και ότι περισσότερο εισάγουμε παρά εξάγουμε, αν δεν έχεις δικό σου πλούτο, τότε είσαι ένα κράτος που ζεις με το σωληνάκι με ξένα δανεικά. Μέχρι να γίνουμε κράτος, θα πρέπει να έχουμε χρηματοδότηση. Η χρηματοδότηση πήγε και ο Λαφαζάνης στην Κίνα και στη Ρωσία, δεν μπόρεσε να πάρει λεφτά. Άμα μπορούσε να πάρει ο Τσίπρας λεφτά, δεν θα διέλυε το κόμμα του. Έτσι, θα τα έπαιρνε. Δεν μπορεί. Συνεπώς τα παραμύθια πρέπει να σταματήσουν και ο κόσμος πρέπει να σκέφτεται πιο όρημα. Επίσης, η Ένωση Κεντρών λέει ότι δεν πρέπει να πιστεύουμε στο κέντρο, στην ελευθερία της έκφρασης, και θα πρέπει οι πολίτες και να ακούγονται και να εισακούγονται. Πολύ φοβάμαι ότι άμα θα έρθουν τα άκρα, όχι μόνο δεν θα εισακαγόμαστε, αλλά θα φοβόμαστε και να μιλήσουμε. Μας λένε προδότες. Έτσι. Αυτό να το κοιτάξουμε. Επίσης, θέλω να πω ότι αυτοί οι πολίτες οι οποίοι στεναχωρήθηκαν για την επιλογή τους και πίστεψαν στα παραμύθια του ΣΥΡΙΖΑ, να έρθουν να ψηφίσουν. Υπάρχει ακόμα μία άλλη επιλογή και οι χαλκιδικιώτες πρέπει να φανούν γενναίοι, και ειδικά αυτοί που πίστεψαν στα παραμύθια. Εμείς δεν λέμε παραμύθια, εμείς λέμε δύσκολα πράγματα. Είμαστε οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας, απλοί άνθρωποι περισσότεροι, και θα πρέπει να σκεφτούν και τη δική μας επιλογή. Έτσι. Τώρα επίσης ένα άλλο πράγμα που ακούγεται, δηλαδή βγήκε ο Λαζόπουλος να κοροϊδέψει 5 πράγματα. Το είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο ότι υποστηρίζει το ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς δεν λέμε, δηλαδή έχει προσπαθήσει, γιατί δεν μπορεί στην ουσία οι πολιτικοί μας αντίπαλοι να πούνε τίποτα για μας, και κοιτάζουν το περιτύλιγμα και όχι την ουσία αυτών που λέμε και αυτό που διακηρύτταμε τόσα χρόνια. Ο Λεβέντης είπε ότι εάν γίνουν κάποιες μεταρρυθμίσεις που λέμε για να μειωθεί το υπερτροφικό κράτος, μπορούμε να εξοικονομήσουμε κάποια χρήματα και να βάλουμε λίγο τη χώρα μπροστά. Έτσι, να υπάρχει μια δικαιοσύνη και να σέβεται το πολίτη στο κράτος. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν σέβεται το πολίτη το κράτος, δεν έχει αξιοπιστία το κράτος. Αν είχε αξιοπιστία το κράτος, δεν θα πήγαινε ο Πρωθυπουργός στα παιδιά του σε ιδιωτικό σχολείο. Θα εμπιστευόταν το δημόσιο. Αν είχε αξιοπιστία ο πολίτης, δεν θα πήγαινε από μόνος του να δώσει φακελάκι στο γιατρό, γιατί θα φοβάται δεν κάνει καλή εγχείρηση ο γιατρός. Αν είχε αξιοπιστία το κράτος, δεν θα έτρεχε με τον που άκουσε ότι βγήκε ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση να τρέχει να βγάλει τα λεφτά του από τις τράπεζες. Δεν υπάρχει αξιοπιστία. Άρα θα συνεχίσουμε να ψηφίσουμε αυτά τα κόμματα. Επίσης, για τους 2 μήνες που είπε ο Λεβέντης, είναι αφού γίνουν κάποια πράγματα, με το πιο ευνοϊκό σενάριο το 2017, μετά θα χρειάζεται πλέον μόνο 2 μήνες. Οι ίδιοι Ευρωπαίοι θα πούνε: σας έχουμε εμπιστοσύνη, γιατί είναι θέμα εμπιστοσύνης. Οι όροι μπαίνουν, γιατί πρώτα παίρναμε δανεικά χωρίς όρους. Τώρα σου λέει: σου δίνω δανεικά μόνο για μερικούς, μόνο με όρους, γιατί μας κοροϊδεύατε. Μας λέγατε, ξέρω εγώ, ότι έχετε 5% έλλειμμα, μετά μας λέγατε ότι έχετε 9, μετά 14. Χάσαμε την εμπιστοσύνη. Δηλαδή και εμείς το ίδιο σε ένα γείτονά μας, σε ένα φίλο μας, άμα βλέπαμε ότι δεν θα του δίναμε δανεικά ή θα σου δώσουμε δανεικά, αλλά με κάποιους όρους. Λοιπόν, πρέπει η χώρα μας να γίνει αξιόπιστη. Και οι Ευρωπαίοι σιγά σιγά δεν θα μας βάζουν δύσκολους όρους. Μας βάζουν δύσκολους όρους γιατί χάσαμε την αξιοπιστία. Και δεν είναι χαμένη μόνο από το εξωτερικό, είναι και στο εσωτερικό χαμένη η αξιοπιστία μας, και σας είπα παραδείγματα. Μάλιστα. Και επειδή ο χρόνος μας τελειώνει, μια τελευταία κουβέντα προς τους χαλκιδικιώτες, έτσι, για να ξαναεπαναλάβουμε το όνομά σας. Παναγιώτογλου Τάσος ονομάζομαι, είμαι Τριγλιανός και Κασαδρινός από τη μητέρα μου. Αγαπάω τον τόπο μου.
προσφέρομαι από το χρόνο μου, είτε βγω είτε δεν βγω, να βοηθήσω και όσο μπορώ και μέσω από την Ένωση Κεντρών, να φέρω στην επιφάνεια τα προβλήματα του κόσμου. Ελπίζω να κάνουμε το καλύτερο. Τώρα και όσο εκπαιδευτικός, να μην το ξεχάσω, θα βάλω επίσης σημαία, αν μπορέσω και εκλεγώ, με το που παίρνει ένας μαθητής στο πολιτήριο γυμνασίου, να παίρνει και πιστοποιητικό χρήσης υπολογιστών και ξένης γλώσσας. Λίγο να ελαφρύνει το οικογενειακό κόστος, ο οικογενειακός προπολογισμός όσον αφορά αυτό το θέμα. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν ο κύριος Παναγιώτογλου Τάσος από την Ένωση Κεντρών. Αν όλα αυτά που έχει πει σας έχουν πείσει, δεν έχετε παρά την Κυριακή να έχετε μία ακόμη επιλογή, την Ένωση Κεντρών. Σας ευχαριστώ. Βουλευτικές εκλογές με το κύρος και την εγκυρότητα του Radio Star. Κάθε μέρα στο Radio Star. Όλα τα κόμματα, όλοι οι υποψήφοι, οι θέσεις τους, οι απόψεις τους. Βουλευτικές εκλογές στο Radio Star. Γιατί εδώ χτυπάει η καρδιά των πολιτικών εξελίξεων.